Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα γιορτινό φαγητό. Συνήθως το φτιάχνουν σε γιορτές. Θα φτιάξουμε χοιρινό μπούτι με την πετσούλα του, τραγανή. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή και συγχρόνως θα σας λέω και 2-3 πραγματάκια. Έχω πάρει ένα κομμάτι χοιρινό, δεν παίζει ρόλο είτε μπούτι είτε χέρι. Εγώ έχω πάρει χέρι σήμερα, έτσι το έχω πλύνει καλά. Θα το στεγνώσω καλά με χαρτάκι κουζίνας. Θα ανάψω το φούρνο μου 180 βαθμούς αντιστάσεις, εντάξει. Θα περάσω με ένα καμινέτο λίγο το κρέας, γιατί συνήθως μένουν κάποιες μικρές τρίχες. Αν δεν έχετε καμινέτο το περνάτε από γκαζάκι. Λοιπόν, χωρίς να πληγώσετε την πέτσα, θα πάρουμε κομμάτια σκόρδου, το οποίο θα το κόψουμε φέτες. Θα τρυπήσουμε το κρέας και θα το βάλουμε μέσα. Και αυτό το κάνουμε για να φύγει η πολλή μυρωδιά του χοιρινού, αν μυρίζει, έτσι. Συνήθως αυτά τα μικρά τα κομμάτια, τα μικρά τα ζώα δεν μυρίζουν. Σε καμία περίπτωση δεν πειράζετε την πέτσα. Βάζουμε τα σκορδάκια όσο μπορούμε μέσα. Δεν χρειάζεται να βάλετε πάνω από 2-3 κομμάτια. Βάλαμε το σκορδάκι μας, εντάξει. Θα πάρουμε ένα ταψί, θα το βάλουμε από την ανάποδη μεριά όπως το βλέπετε. Θα βάλουμε λίγο αλατάκι, λίγο αλάτι, έτσι, λίγο πιπέρι, λίγο καυτό νερό. Βάλαμε αλάτι, βάλαμε πιπέρι, θα βάλουμε τώρα και καυτό νερό, τόσο όσο ανακαλέσει την επιφάνεια, και θα το βάλουμε για 1 ώρα στους 180 βαθμούς στο φούρνο χαμηλά. Λοιπόν, ενώ το χοιρινό μας ψήνεται, έτσι, έχω καθαρίσει λίγες πατάτες, στίβω ένα λεμόνι. Εάν σας αρέσει λίγο πιο ξινό, μπορείτε να βάλετε πιο ξινό, δηλαδή να βάλετε κι άλλο λεμόνι. Εδώ έχω 3-4 χελίδες σκόρδο. Θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας μουστάρδα, ελαιόλαδο, όχι πολύ, γύρω στα 50 γραμμάρια, λίγο νερό, αλάτι, πιπέρι, καπνιστή πάπρικα, ένα κουταλάκι του γλυκού, θυμάρι, άλλο ένα κουταλάκι του γλυκού. Θα ανακατέψω. Θα πάρω τις πατάτες τις οποίες έχω κόψει χοντρά κομμάτια, έτσι. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε να κάνουμε με ένα κρέας το οποίο είναι
3 με 4 κιλά, οπότε πρέπει να είναι και χοντρές οι πατάτες για να μπορέσουν να ψηθούν ομοιόμορφα. Ο χρόνος, βασικά στην ουσία, αυτό το φαγητό δεν είναι δύσκολο, είναι πανεύκολο και όλη τη δουλειά συνήθως την κάνει ο φούρνος. Εσείς μπορείτε να κάνετε ό,τι άλλο θέλετε μετά. Δηλαδή το βάζετε στο φούρνο και απλά το ξεχνάτε, έτσι. Το αφήνετε να σιγοβράσει μόνο του. Λοιπόν, βάζουμε τις πατάτες μέσα στη μαρινάδα μας, ας την πούμε. Και εφόσον το έχουμε ετοιμάσει, περιμένουμε να περάσει μία ωρίτσα. Μία ώρα μετά θα βγάλουμε το κρέας μας, θα το γυρίσουμε ανάποδα, θα πάρουμε τις πατάτες μας, και το ζουμάκι θα το ρίξετε από πάνω. Λοιπόν, όπως είναι τώρα, θα προσθέσουμε λίγο νερό ακόμα. Μην το φοβάστε το νερό, με αυτό θα βράσει, έτσι. Θα ρίξουμε λίγο αλάτι ακόμα πάνω στο κρέας. Λίγο ακόμα πιπέρι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε για το φούρνο μας, έτσι. Δεν θέλουμε βιασύνη, 180 βαθμούς αντιστάσεις, χαμηλά το ταψί, θα συνεχίσουμε το ψήσιμο για 2 ωρίτσες ακόμα. Λοιπόν, μετά από 2 ωρίτσες, βλέπετε οι πατατούλες έχουν ψηθεί. Το έχω γυρίσει μία φορά, δηλαδή το έχω μπατάρει μία φορά και πάμε τώρα να το γυρίσουμε άλλη μία φορά για να κάνουμε το τραγανό. Εντάξει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Τώρα θα πάμε για κανένα μισάωρο ακόμα να γίνει τραγανή πετσούλα. Λοιπόν, το χοιρινό μας είναι έτοιμο. Τραγανό, πεντανόστιμο, να το φτιάξετε όλοι και όλες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στα κανάλι μας, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!